μέρους της διοίκησης του Επιμελητηρίου Κοζάνης, σας ευχαριστώ για την παρουσία σας, όλες και όλους που είστε σήμερα μαζί μας παρά τη βροχή, σε μια εκδήλωση γευσηγνωσίας για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά με την καταξιωμένη σεφ και φίλη μας πλέον την κυρία Νικολάου. Τίνα, στον ελληνικό σε ευχαριστούμε που είσαι για μια ακόμη φορά μαζί μας και συμμετέχεις και εσύ στην προσπάθεια που κάνει το Επιμελητήριο Κοζάνης να αναδείξει, να προωθήσει τα πολύ καλά ποιοτικά προϊόντα του. Η φετινή εκδήλωση έχει την υποστήριξη, όπως και πέρσι, του Συλλόγου Γυναικών του Κρόκου, που έχουν μαγειρέψει με τα πολύ καλά προϊόντα μας. Σας ευχαριστούμε. Μπράβο, μπράβο. Και με τον σύλλογο της πόλης μας, οι φίλοι της παράδοσης, οι οποίοι έχουν μαγειρέψει το γνωστό γιατράκι, το οποίο θα δοκιμάσουν όλοι και γνωστοί και φιλοξενούμενοι της πόλης. Θα έχουμε την δυνατότητα να δούμε την κυρία Νικολάου να μαγειρεύει σε λίγο με προϊόντα της Κοζανίτικης Δυτικομακεδονικής γης και μετά το τελείωμα των δύο πιάτων που θα μας φτιάξει θα ανοίξει και ο μπουφές για να μπορέσουμε να γευματίσουμε όλοι τα πολύ καλά μας προϊόντα. Δίνω και στην βιολογία. Καλησπέρα σε όλους. Η αλήθεια είναι ότι βρέχει, αλλά δεν θέλω να πτωηθείτε γιατί έχουμε μαγειρική μπροστά.